Βρισκόμαστε εδώ στον Economist. Το θέμα μας ήταν αν είναι βασικό να χρηματοδοτήσουμε την τεχνολογία. Η τεχνολογία, όπως καταλαβαίνετε, είναι αναγκαία, γιατί χωρίς τεχνολογία δεν μπορείς να έχεις ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Συζητήσαμε λίγο πώς θα μπορούσαμε να κρατήσουμε εδώ τα νέα παιδιά και το ταλέντο και πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε και άλλα ταλέντα για να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε το εργαλείο της τεχνολογίας. Είναι κάτι που πρέπει όλο το οικοσύστημα μαζί, δηλαδή χωρίς συνέργειες δεν μπορούμε να έχουμε καινοτομία. Αυτό ήταν το μήνυμα το οποίο πέρασα, και επίσης ότι πρέπει κάπου να απαιτήσουμε και σαν χώρα να μην είμαστε πάντα ουραγοί, αλλά και κάπου να είμαστε και πρωτοπόροι. Άρα αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να πούμε ότι σε αυτή την τεχνολογία θέλουμε να είμαστε πρωτοπόροι. Άρα πάντα κυνηγάμε τα τρένα, κυνηγάμε όλα αυτά. Αυτό το οποίο πρέπει να ονειρευτούμε, πρέπει να έχουμε όνειρα τα οποία να βάλουμε σαν στόχους, και όλοι μαζί, οι κοινότητες οι οποίες είναι ακαδημαϊκοί, ερευνητικοί, και η κοινότητα από την άλλη πλευρά που είναι οι επιχειρήσεις, πρέπει να δουλέψουμε μαζί προς το κοινό όφελος, να δώσουμε υπηρεσίες στο κράτος και στον πολίτη.